εγγραφή του ΣΥΡΙ την ώρα που τσιγουρίζουν το κρασί. Συνεγιάσκουν, συνεγιάσκουν. Και μετά ξαναρχίζουν. Έχει, ναι, έχει χαθεί η επαφή. Το μόνο που του νοιάζει είναι να βγάλουν φωτογραφία με το κινητό το φαγητό που θα φάνε, να το ποστάρουν, να δουν οι άλλοι το πού βρίσκονται, αν τρώνε σε ακριβό εστιατόριο και τι τρώνε, και μέχρι εκεί. Και έχει πάψει η κουβέντα πλέον. Αλλά το τραπέζι είναι το πιο ιερό πράγμα αυτή τη στιγμή που μπορούμε να διατηρήσουμε το δεσμό της οικογένειας. Ένα καλοστρωμένο τραπέζι, όχι πρόχειρο, το να βάλεις ένα τραπεζομάντιλο δεν είναι τόσο δύσκολο, γιατί και υπάρχουν τα πλυντήρια, δεν θα κάτσεις να πλύνεις στα χέρια σου, το αρκιά πλυντιαστεί ακόμα. Ένα τραπεζομάντιλο στολισμένο και με δυο λουλουδάκια, είμαι σίγουρη ότι την οικογένεια θα τη φέρει και θα την καθίσει. Το φαγητό δεν παίζει ρόλο, μπορεί να είναι φακές, να είναι φασολάδα, μπορεί να είναι αστακός, μπορεί να είναι μανιτάρια, μπορεί να είναι πατάτες τηγανιτές μόνο με πέντε κεφτεδάκια ή με σουτσουκάκια. Με ένα ωραίο πιάτο και ένα ωραίο ποτήρι, νομίζω αυτό το τραπέζι θα ενώσει την οικογένεια, θα ξανοιχτούν οι άνθρωποι. Υπάρχει μια λέξη τουρκική που λέγεται τσιλιγκίρ. Το τραπέζι τσιλιγκίρ λένε τον κλειδαρά. Και λέμε κάνουμε ένα τραπέζι τσιλιγκίρ σοφρά το λέμε, δηλαδή το τραπέζι του κλειδαρά. Και όταν έλεγα στον παπά μου, τι εννοεί ο παπά αυτός ο κλειδαράς, τι δουλειά έχει στο τραπέζι. Και πάντα αυτό μου λέγε, όπως ο κλειδαράς ανοίγει την πόρτα μας για να μπούμε μέσα αν έχουμε κλειδωθεί έξω, έτσι αυτό το τραπέζι ανοίγει τα στόματα.